Θαυμάσια οπτασία κάποιου ελεήμονος και ευλαβούς χριστιανού, περί ελεημοσύνης. Ένας παντρεμένος άνθρωπος που είχε παιδιά και δούλους και άφθονο πλούτο, ήταν πολύ ελεήμων και φιλόξενος. Μία νύχτα, αφού εδύπνησε, κοιμήθηκε και το πρωί τον βρήκαν ξαπλωμένο στη γη, ψυχρό, αναίσθητο, σαν να ήταν πεθαμένος. Οι συγγενείς του τον σήκωσαν, τον έβαλαν στο στρώμα, κάνοντας του διάφορες γιατριές και ζεσταίνοντάς τον για να αναζήσει. Αλλά μάλτια εκοπίαζαν. Μετά από πολλές μέρες, ήλθε στον εαυτό του και ερωτήθηκε από τους συγγενείς του να τους πει τι έπαθε και που ευρίσκονταν τόσες μέρες νεκρός. Εκείνος δεν αποκρινόταν, μόνο έκλαιγε απαρηγόρητα και κατάπαυστα και μέχρι του θανάτου του δεν είπε τίποτα σε κανέναν. Όταν πλησίαζε το τέλος, εκάλεσε τον μεγαλύτερο γιο του και του είπε τα εξής μπροστά σε όλους. «Αγαπητό μου παιδί, αυτή την τελευταία εντολή σου δίνω προσεκτικά και σε διατάζω να την τηρείς αυστηρά όσο μπορείς. Να δίνεις ελεημοσύνη στους φτωχούς και να έχεις πολύ συμπάθεια στους ξένους και οδηπόρους. Να τους περιποιήσεις στο σπίτι σου με πολλή αγάπη, να τους υπηρετείς πρόθυμα και να τους δίνεις άφθονα όσα χρειάζονται, καθώς είδες να κάνω κι εγώ μέχρι τώρα. Διότι η φιλοξενία είναι η πιο ευπρόσδεκτη στον Θεό από όλες τις αρετές, και όποιος την εκτελεί επιμελώς για την αγάπη του Θεού, ευρίσκει πολύ μισθό στην ουράνια βασιλεία του. Και για να παρακινηθείτε όλοι οι συγγενείς μου σε αυτή την φιλόθεη πράξη της καλοσύνης και συμπάθειας προς τους ξένους και πτωχούς, την τελευταία αυτή μέρα μου θα σας διηγηθώ την φοβερή οπτασία που είδα, όταν με βρήκατε ως αν πεθαμένον προετών, κάτω στο πάθωμα του σπιτιού μας. Γνωρίζετε ότι από την νεότητά μου είχα πολλή ευλάβεια στην Υπεραγία Θεοτόκο και κάθε μέρα της εδιάβαζα εγκόμια και ευχές. Γι' αυτό μου τον πόθο και την αγάπη που είχα σ' όλη μου την ψυχή και την καρδιά με αξίωσε ο Δεσπότης με τις δικές της πρεσβείες. Να απολαύσω πολλές δωρεές και χάριτες, μα προπαντός για την συμπάθεια που είχα για τους φτωχούς και ξένους. Καθώς εσείς το ξέρετε, υποδεχόμενος τον καθένα με αγάπη και παρέχοντας άφθονα όσα τα χρειάζονται. Τη νύχτα εκείνη που είδα την οπτασία, άκουσα φωνή που εφώναξε με το όνομά μου λέγοντας «Σήκω από το κρεβάτι και ακολούθησέ με». Όταν σηκώθηκα, με έπιασε βία εκείνος που με φώναξε από το χέρι και με οδήγησε σε ένα μεγάλο λιβάδι. Τότε αυτός έγινε άφαντος και εγώ μόνος μου, μη ξέροντας τι να κάνω, άκουσα πίσω μου ξαφνικά φοβερές φωνές και ταραχές. Γυρίζοντας πίσω βλέπω ένα άπειρο πλήθος δαιμόνων και έρχονταν κατά πάνω μου να με αρπάξουν ως ανήμερα θηρία. Εγώ καθώς τους είδα όσο μπορούσα έτρεξα με ασυγκράτητο φόβο έως ότου έφτασα σε ένα σπίτι και μπαίνοντας μέσα έκλεισα την πόρτα. Αλλά αυτοί την έσπασαν και μπήκαν μέσα να με αρπάξουν. Αλλά για να καταλάβεις καλύτερα άκουσε και αυτά. Είναι τώρα 3 χρόνια αφότου επήρα ένα ξένο εδώ στο σπίτι μου. Από το βράδυ της εορτής των Αγίων Πάντων για να τον φιλοξενήσω, κατά τη συνήθειά μας. Φτάνοντας στο σπίτι, βρήκα κι άλλον ξένο που είχε κρατήσει η μητέρα σου, κατά το πρόσταγμά μου που της είχα δώσει, να υποδέχεται και να φιλοξενεί τον καθένα ως άγγελο Κυρίου. Και σε λίγο έφερε άλλον ένα και ο αδελφός σου. Τότε εγώ εδοκίμασα μεγάλη χαρά, που αξιώθηκα να υποδεχτώ και να φιλοξενήσω στο σπίτι μου τους 3 αυτούς ξένους, κατά τον τύπο της Παναγίας Τριάδος. Τους φιλοξένησα πλουσιοπάροχα, όσο μου ήταν δυνατόν κατά τη συνήθειά μου. Όταν λοιπόν επανέρχομαι στην οπτασία, μπήκαν μέσα οι δαίμονες, άρχισαν να φωνάζω στον Κύριο να με λεήσει με τις πρεβίες της παραχράντου μητρός του. Τότε βλέπω 3 ωραίους άντρες και μου λέγουν «Μη φοβάσαι, διότι εμείς ήλθαμε για να σε βοηθήσουμε». Αφού έδιωξαν τους δαίμονες, με ρώτησαν εάν τους ήξερα. Εγώ τους είπα «Όχι κύριοι μου, δεν σας γνωρίζω». Οι δε αποκρίθηκαν «Εμείς ήμαθα εκείνοι 3 ξένοι που εφήλευσε στο σπίτι σου με πλούσια καρδιά και μας έστειλε ο Κύριος προς βοήθειά σου, να σε ανταμείψουμε για την πολλή αγάπη που μας έδειξες, και να, όπου σε λυτρώσαμε από τα χέρια των δαιμόνων». Αφού είπαν αυτά, έγιναν άφαντοι. Εγώ ευχαρίστησα το Θεό και φοβούμενος να βγω έξω, μήπως και με πειράξουν πάλι. Έμεινα λίγη ώρα μέσα στο σπίτι. Μετά από λίγο έκανα το σημείο του σταυρού και βγήκα έχοντας την ελπίδα μου στον Κύριο. Αφού ευάδισα λίγο, είδα να τρέχουν πίσω μου οι δαίμονες, λέγοντας τα εξής: «Ας τρέξουμε τώρα να τον πιάσουμε, μήπως και μας φύγει». Εγώ φοβήθηκα και τρέχοντας περισσότερο φώναξα στην Θεοτόκο: «Παναγία Θεοτόκε, βοήθησέ με». Έτσι τρέχοντας έφτασα σε ένα πύρινο ποτάμι που ήταν γεμάτο φίδια και άλλα φοβερά θηρία του Άδου. Το σώμα τους ήταν όλο χωμένο μέσα στις φλόγες και μόνο το στόμα τους είχαν έξω ανοιχτό, ως αν να πεινούσαν και ήθελαν να με φάγουν. Οι δαίμονες που με κυνηγούσαν με φώναζαν
να πέσω μέσα στο ποτάμι ή θα με ρίξουν εκείνοι. Εγώ τότε κοίταζα τριγύρω αν υπάρχει κάποια άλλη διέξοδος, οπότε και βλέπω ένα πολύ στενό γεφύρι ως μία σπιθαμή και τόσο ψηλό ώστε μου φαινόταν πως έφτανε στον ουρανό. Μην ξέροντας τι να κάνω από αυτά τα τρία, δηλαδή να πέσω στο ποτάμι όπου και φοβόμουν τη φωτιά και τους δράκοντες, να μείνω στην εξουσία των δαιμόνων. Που ήταν χειρότερο ή να ανέβω το γεφύρι, προτίμησα το τρίτο. Έτσι ανέβηκα τα σκαλιά ένα-ένα, με πολύ φόβο και κίνδυνο να πέσω κάτω στις φλόγες. Οι πονηροί δαίμονες με ακολουθούσαν με φωνή και απειλές. Όταν ήμουν στην κορυφή του γεφυριού, έφτασαν και οι δαίμονες, και εγώ τότε με δάκρυα ευόησα προς την Θεοτόκο. Υπεραγία Θεοτόκε, βοήθησέ με. Τότε βρέθηκε ενώπιόν μου η φιλεύθυνη μητέρα της ελεημοσύνης και μου έδωσε το δεξί της χέρι λέγοντας: «Μη φοβάσαι, αγαπημένη δούλε μου. Επειδή εσύ μου διάβαζες εγκόμια και προσευχές και καπούσες τους φτωχούς, τους ελαχίστους αδελφούς του Ιού του και δεσπότη μου, γι' αυτό ήλθα κι εγώ να σε βοηθήσω στην ανάγκη σου». Αφού μου είπε αυτά, με κράτησε από το χέρι μου και ό,τι του θαύματος σε μια στιγμή με έφερε στο σπίτι μου και μπήκε η ψυχή μου στο σώμα μου, ενώ εσείς με θεωρούσατε ως πεθαμένο. Λοιπόν, παιδί μου, να μη αμελήσεις και εσύ την υπηρεσία αυτή προς την μητέρα του παντοδύναμου Θεού, την πανάχραντη Θεοτόκο, αλλά κάθε μέρα να την υμνολογείς και να την δοξάζεις, όπως πρέπει και όπως μέχρι τώρα έκανα κι εγώ, ο πατέρας σου. Έτσι θα την έχεις βοήθεια σου σε κάθε ανάγκη. Αυτό είναι το πρώτο πρόσταγμα που σου παραγγέλνω. Το δεύτερο είναι, όπως σου προείπα, βίαζε τον εαυτό σου όσο μπορείς να αγαπάς τους ξένους, τους φτωχούς, τις χήρες, τα ορφανά και να τους δίνεις όλα τα αναγκαία. Εάν θέλεις να απολαύσεις αυτόν τον κόσμο, κάθε αγαθό και να κληρονομήσεις και την αιώνια βασιλεία του Θεού. Αυτά αφού είπε ο αείδημος σε όλους τους παρευρισκομένους να ευλαβούνται την Θεομήτωρα και να βοηθούν τους φτωχούς, παρέδωσε την Αγία Ψυχή του στα χέρια του Θεού. Ο γιος του, ενθυμούμενος σε όλη του τη ζωή τις πατρικές αυτές συμβουλές, εξάσκησε ενάρετη πολιτεία και μετά το τέλος της επιγείου ζωής του αξιώθηκε της ουρανίου μακαριότητας.